νωρίς από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράγει. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Προς το κέντρο, Λατεπιδέ και Παρί, Στεράτ. Κυρίες και κύριοι, θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα, να ευχαριστήσω τον κύριο Τριανταφυλλίδη, τον κύριο Σαββίδη και όλους τους επίσημους καλεσμένους, τα χορευτικά μας που ήρθαν από μακριά και να σας επιθυμίσω ότι οι εκδηλώσεις για την επέτειο της Εθνικής Επανάστασης συνεχίζονται τώρα στο Κρητικό Σπίτι, όπου θα απολαύσετε 30 χορευτικά. Και αύριο ραντεβού στην 5η Λεωφόρο. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η ελληνική ομογένεια. Σας ευχαριστώ.